Leyte Gulf, η ναυμαχία στον κόλπο της νήσου Leyte. Έγινε από τις 23 έως τις 26 Οκτωβρίου του 1944 και ήταν η μεγαλύτερη ναυμαχία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Κατά πολλούς υπήρξε η μεγαλύτερη ναυμαχία που έγινε ποτέ στην ιστορία και έγινε στα νερά των Φιλιππίνων νήσου, μεταξύ του Ιαπωνικού Αυτοκρατορικού Ναυτικού και των Αμερικανών Αυστραλιανών δυνάμεων. Ξεκίνησε από τους Ιάπωνες που είχαν σκοπό να μεταβούν στο νησί Leyte, όπου από τις 20 Οκτωβρίου αποβιβαζόταν αμερικανικά στρατεύματα. Έτσι σχεδόν όλος ο Ιαπωνικός Αυτοκρατορικός στόλος στράφηκε προς τα εκεί για να εμποδίσει την εισβολή και να αντιμετωπίσει τον Αμερικανικό στόλο που υπερτερούσε κατά πολύ σε αριθμούς. Η ναυμαχία του Leyte Gulf, η κατά άλλους δεύτερη ναυμαχία της θάλασσας των Φιλιππίνων, απαρτίζεται από 5 επιμέρους ναυμαχίες. Πρώτη, η ναυμαχία του Palawan Passage στις 23 Οκτωβρίου του 1944. Δεύτερη, η ναυμαχία της Siduyan Sea στις 24 Οκτωβρίου του 1944. Τρίτη, τη ναυμαχία του Surigao Strait στις 24 και 25 Οκτωβρίου του 1944. Τέταρτη, την ναυμαχία της Σαμάρ στις 25 Οκτωβρίου του 1944 και πέμπτη, την ναυμαχία του Καπ Εγκάνο στις 25 και 26 Οκτωβρίου του 1944. Αρχηγοί των συμμαχικών δυνάμεων ήταν οι ναύαρχοι William Helmsley και Thomas Kinkaid. Αρχηγοί των Ιαπώνων δυνάμεων ήταν οι ναύαρχοι Takeo Kurita, Shoji Nishimura και Yoshide Shima και Gisaburo Ozawa. Αρχηγός των Ιαπώνων Καμικάζι ήταν ο ποτάρχης Yukio Zeki, ο οποίος στις 25 Οκτωβρίου του 1944 οδήγησε το σμήνος του από 5 Mitsubishi Zero Α6M2 και 4 Α6M5 εναντίον συμμαχικών πλοίων σε επίθεση αυτοκτονίας. Κάθε ένα από αυτά τα αεροπλάνα είχε 250 κιλά βόμβες και προξένησαν σοβαρές ζημιές σε 3 αεροπλανοφόρα και κατόρθωσαν να βυθίσουν το αεροπλάνο USS Estilo, ένα από τα πλέον σύγχρονα αεροπλανοφόρα του Αμερικανικού στόλου ναυπήγησης 1943. Η ναυμαχία του Leyte Gulf ήταν η πρώτη ναυμαχία που οργανώθηκαν επιθέσεις Ιαπώνων καμικάζι, οι οποίοι κατόρθωσαν να βυθίσουν εχθρικά πλοία. Τα Ιαπωνικά αεροσκάφη σε αυτή τη σύγκρουση υστερούσαν δραματικά σε αριθμό από αυτά των συμμάχων, γεγονός που ενισχύει την απόφασή τους για επίθεση καμικάζι. Τα δύο μεγαλύτερα θωρηκτά του Ιαπωνικού Αυτοκρατορικού στόλου, η Yamato και Musashi, καθώς και τα θωρηκτά Nagato, Kongo και Haruna, έλαβαν μέρος στην ναυμαχία. Στις 18 Οκτωβρίου, το Yamato ετοιμάζει νυχτερινή διέλευση προς το νησί Leyte. Στις 23 Οκτωβρίου, το Yamato μαζί με τα άλλα θωρηκτά και τα συνοδά πλοία τους, διεπλέοντας το νησί Palawan, δέχεται επίθεση από το υποβρύχιο USS Darten και USS Dase,
με αποτέλεσμα να βυθιστούν το καταδρομικό Μάια και η ναυαρχίδα του ναύαρχου Τακέο Κουρίτα το καταδρομικό Ατάγκο. Ο ναύαρχος Τακέο Κουρίτα επέζησε από τη βύθιση του Ατάγκο και μεταφέρθηκε στο Γιαμάτο, το οποίο και έκανε νέα ναυαρχίδα του. Το περιστατικό αυτό έμεινε γνωστό σαν την ναυμαχία του περάσματος της νήσου Παλάουαν. Μία μέρα αργότερα, στις 24 Οκτωβρίου του 1944, το αμερικανικό αεροπλανοφόρο USS Minseton δέχεται επίθεση από το ιαπωνικό βομβαρδιστικό αεροσκάφος κάθετης εφόρμησης Yokosuka Jui. Αυτό του ρίχνει μόνο μια βόμβα με αποτέλεσμα να υποστεί σοβαρές ζημιές που θα οδηγήσουν τελικά στη βύθισή του. Την ίδια μέρα, τα αμερικανικά αεροσκάφη έκαναν πολλές εξόδους από το αεροπλανοφόρο τους, βομβαρδίζοντας ανηλαιώς τον ιαπωνικό αυτοκρατορικό στόλο. Ένα αεροσκάφος από το αεροπλανοφόρο USS Essex επιτίθεται κατά του Γιαμάτο με 2 διάτητες βόμβες, αλλά το πλοίο βγήκε από την ναυμαχία χωρίς σοβαρές ζημιές. Το Musashi αντίθετα δέχεται επίθεση από μεγάλο αριθμό αεροσκαφών με περίπου 35 τορπίλες και βόμβες. Βαριά χτυπημένο βυθίζεται, παίρνοντας μαζί του πάνω από 1000 ναύτες και εξωματικού. 3 ακόμα βαρέα ιαπωνικά καταδρομικά και ένα ελαφρύ χάθηκαν εκείνη την ημέρα στην ναυμαχία της θάλασσας Ιντού. Στις 9 το πρωί της 25ης Οκτωβρίου, το Γιαμάτο μαζί με το καταδρομικό Χικούμα βάλουν αντίον του αμερικανικού αεροπλανοφόρου USS Gambier Bay, το οποίο και βυθίζουν. Μερικές όμως ώρες αργότερα, η ίδια τύχη περιμένει και το καταδρομικό Χικούμα, το οποίο δέχεται καταιγιστική επίθεση από το τορπιλικό USS Hirman και από άλλα αεροσκάφη με βόμβες και τορπίλες. Το Χικούμα ανταποδίδει πειρά στο USS Hirman, στο οποίο προξενεί σοβαρές ζημιές, αλλά λίγο αργότερα το Χικούμα βυθίζεται από πολλές τορπίλες που δέχεται από αεροσκάφη. 3 ακόμα αμερικανικά πλοία βυθίζονται στην συμπλοκή αυτή που έγινε γνωστή σαν την ναυμαχία της νήσου Σαμάρ. Σε άλλη συμπλοκή το βράδυ της 24ης Οκτωβρίου, η Ιαπωνική δύναμη με αρχηγό τον ναύαρχο Σοτζίνι Σιμούρα προσπαθεί να διεσδύσει τα στενά Σουρικάου μεταξύ των νήσων Λέιτε και Μιρμπανάου. Εκεί τους περιμένει αμερικανικός στόλος με 6 θωρηχτά, 8 καταδρομικά και πολλά αντιτορπιλικά και τορπιλάκαπλα υπό τις διαταγές του ναύαρχου Τσέσιο Ντεντόρ, όπου και εκπλέκονται στη μεγάλη ναυμαχία των στενών του Σουριγκάου, μέρος και αυτή της μεγάλης ναυμαχίας του Λέιτε Γκούλφ. Ο ναύαρχος Σότζινι Σιμούρα σκοτώνται κατά τη διάρκεια της μάχης. Τα ιαπωνικά θωρηκτά Φούσο και Γιαμασίρο δέχονται καταιγιστική επίθεση από ιαπωνικές τορπιλάκαπλους και αντιτορπιλικά, με αποτέλεσμα να αντιναχθούν και βυθιστούν. Το ιαπωνικό αντιτορπιλικό Γιαμαγκούμο επίσης βυθίζεται και το βαρύ καταδρομικό Μογκάμι κατορθώνει να ξεφύγει. 2 ώρες αργότερα, στις 5 το πρωί, το βαρύ καταδρομικό Μογκάμι βάλεται εκ νέου με πυρά από τα αμερικανικά καταδρομικά USS Portland, USS Louisville και USS Denver, ενώ τα τελειωτικά χτύπημα του δίνουν 17 αμερικανικά αεροσκάφη με τορπίλες. Στις 11 εγκαταλείπεται από το πλήρωμά του και στις 1 το μεσημέρι τορπιλίζεται και βυθίζεται από το ιαπωνικό αντιτορπιλικό Ακεντόνο. Στις 25 Οκτωβρίου, ο στολίσκος του ιαπωνικού ναύαρχου Χισαμπόρο Οζάβα, αποτελούμενος από 4 αεροπλανοφόρα, 2 παλιά θωρηχτά του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, μεταποιημένα σε αεροπλανοφόρα, 3 καταδρομικά και 9 αντιτορπιλικά, εμπλέκονται στην ναυμαχία του ακροτηρίου Εγκάνο. Απέναντί τους βρίσκονται μεγάλη συμμαχική δύναμη με πολλά πλοία, μεταξύ των οποίων 5 μεγάλα αεροπλανοφόρα, 5 μικρότερα αεροπλανοφόρα, 6 θωρηχτά, 8 καταδρομικά και περισσότερα από 40 τορπιλικά. Το σημαντικότερο ήταν ότι οι Αμερικάνοι είχαν στη διάθεσή τους περίπου 1000 αεροσκάφη έναντι των 108 που είχαν μόνο οι Ιάπωνες. Ο ναύαρχος Χισαμπόρο Οζάβα διατάσσει επίθεση με 75 από τα 108 αεροσκάφη του, η οποία δεν απέδωσε καρπούς. Σκληρή ήταν η συμμαχική απάντηση με μαζική επίθεση όλων των δυνάμεων. Αποτέλεσμα ήταν η βύθιση του αεροπλανοφόρου Χιτόσε, Σουγιάμπα και Ζουίχο και το αντιτορπιλικό Ακιτσούκι. Επίσης βυθίζει το μεγάλο ιαπωνικό αεροπλανοφόρο Ζουικάκου όταν δέχεται επίθεση από πολλά αεροσκάφη. Δέχεται 7 τορπίλες και 9 βόμβες. Στις 2 το μεσημέρι βυθίζεται, παίρνοντας μαζί του τον ναύαρχο Καϊτσούκα Τακέο και 842 άντρες από το πλήρωμά του.
Τέλος, την αυλαία ρίχνει αργά το βράδυ το αμερικανικό υποβρύχιο USS Jalao, το οποίο τορπιλίζει και βυθίζει το ιαπωνικό καταδρομικά Tamao. Σε αυτή την καθοριστική σύναξη στο ακροτήριο Εγκάνο, ο Ιαπωνικός αυτοκρατορικός στόλος χάνει και τα 4 αεροπλανοφόρα που είχαν λάβει μέρος στη μεγάλη ναυμαχία του Leyte Gulf. Μετά την ναυμαχία του Leyte Gulf, τα υπολείμματα της δύναμης του ναυάρχου Τακέου Κουρίτα επιστρέφουν στο Μπρουνέι, στο νησί Μπορνέο, με κεφαλή το θωρηκτό Γιαμάτο. Αποτελέσματα της ναυμαχίας του Leyte Gulf. Οι σύμμαχοι ξεκίνησαν με 34 αεροπλανοφόρα, 12 θωρηκτά, 24 καταδρομικά, 141 αντιτορπιλικά, πολλά βοηθητικά σκάφη, περιπολικά, υποβρύχια και περίπου 1500 αεροσκάφη. Οι Ιάπωνες ξεκίνησαν με 4 αεροπλανοφόρα, 9 θωρηκτά, 20 καταδρομικά, 38 αντιτορπιλικά, πολλά βοηθητικά σκάφη, περιπολικά, υποβρύχια και περίπου 350 αεροσκάφη. Απώλειες. Οι σύμμαχοι έχασαν 3 αεροπλανοφόρα, 3 αντιτορπιλικά, περίπου 230 αεροσκάφη και 2.800 άνδρες, Αμερικανούς και Αυστραλιανούς, ενώ οι Ιάπωνες έχασαν 4 αεροπλανοφόρα, 3 θωρηκτά, 10 καταδρομικά, 11 αντιτορπιλικά, σχεδόν όλα τους τα αεροσκάφη και 10.500 άνδρες.